σας, είμαι ο Χρήστος Ηλιόπουλος από το online φαρμακείο Φαρματόπια. Στο εργαστήριό μας, μαζί με τη βοηθό μας Ελένη, θα σας δείξουμε μια μέθοδο παρασκευής σαπουνιού, το οποίο είναι κατάλληλο να χρησιμοποιηθεί είτε από ευαίσθητες είτε από ώριμες επιδερμίδες. Γεια σας! Για το σαπούνι μας θα χρειαστούμε 86 γραμμάρια καυστικού νατρίου, 100 γραμμάρια ελαιόλαδο, 100 γραμμάρια πυρηνέλαιο, 33 γραμμάρια αμυγδαλέλαιο, 33 γραμμάρια σισαμέλαιο, 33 γραμμάρια βούτυρο καριτέ, 33 γραμμάρια έλαιο καρύδας, 33 γραμμάρια καστορέλαιο, 109 γραμμάρια ροδόνερο, 50 σταγόνες αιθέριο έλαιο τριαντάφυλλο. Αυτό θα μας δώσει περίπου 400 γραμμάρια σαπουνιού. Όλες μας οι ποσότητες είναι ζυγισμένες για να εξοικονομήσουμε χρόνο. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έναν οικιακό ζυγό. Επίσης θα χρειαστούμε ένα θερμόμετρο, ένα μίξερ χειρός και μια φόρμα σιλικόνης για καλούπι. Πριν κάνουμε οτιδήποτε, προέχουν οι κανόνες ασφαλείας. Γάντια, μάσκα και γυαλιά. Θα ρίξουμε το καυστικό νάτριο στο ροδόνερο. Πρέπει να θυμόμαστε ότι ρίχνουμε πάντα το καυστικό νάτριο στο νερό ή σε όποιο άλλο υδατικό διάλειμμα διαθέτουμε και όχι το αντίθετο. Διαφορετικά υπάρχει κίνδυνος έκρηξης. Καθώς αναμειγνύουμε, η θερμοκρασία του διαλύματος ανεβαίνει. Όταν το μείγμα μας έχει διαλυθεί, η θερμοκρασία του είναι γύρω στους 90 βαθμούς Κελσίου. Θα το αφήσουμε να κρυώσει και ελέγχουμε πάντα τη θερμοκρασία με το θερμόμετρό μας. Όσο περιμένουμε να κρυώσει το υδατικό μας διάλειμμα, βάζουμε τα λάδια μας σε μια κατσαρόλα και τα ζεσταίνουμε. Τα λάδια που επιλέξαμε είναι είτε για τις ιδιότητές τους, οι οποίες είναι εξαιρετικά μαλακτικές, είτε για να προσδώσουμε στο σαπούνι μας κάποιες ιδιότητες. Για παράδειγμα, να το κάνουμε πιο μαλακό ή πιο σκληρό. Το έλαιο καρύδας στην περίοδο του χειμώνα είναι στερεήμορφη. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να το θερμάνουμε πρώτα σε ένα μπεν-μαρί. Θερμαίνουμε τα λάδια μας. Η σωστή θερμοκρασία είναι 2 με 3 βαθμούς πάνω από τη θερμοκρασία του υδατικού μας διαλύματος. Δηλαδή πρέπει να είναι περίπου στους 38 βαθμούς Κελσίου. Το μείγμα μας είναι έτοιμο όταν όλα μας τα λάδια ρευστοποιηθούν. Η θερμοκρασία του διαλύματος του καυστικού νατρίου είναι τώρα στους 35 βαθμούς Κελσίου. Ελένη, ποια είναι η θερμοκρασία των λαδιών? Στους 37. Ωραία. Οπότε τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να προσθέσουμε το διάλειμμα στο μείγμα των λαδιών μας. Ανακατεύουμε με το μίξερ χωρίς αυτό να είναι σε λειτουργία έως ότου πάρει το μείγμα μας μια θολή χρειά. Αυτό είναι σημαντικό γιατί διαφορετικά το μείγμα μπορεί να κόψει. Όταν πάρει τη χρειά που θέλουμε, τότε βάζουμε το μίξερ σε λειτουργία και συνεχίζουμε το ανακάτεμα για 2 με 3 λεπτά. Μέχρι εδώ η διαδικασία είναι η ίδια για όποια μέθοδο σαπωνοποίησης και αν επιλέξουμε, είτε θερμή είτε ψυχρή. Εμείς επιλέγουμε τη θερμή μέθοδο για να έχουμε σαπούνι έτοιμο για χρήση πιο γρήγορα. Έχουμε υποθερμάνει το φούρνο στους 100 βαθμούς Κελσίου. Βάζουμε το μείγμα μας μέσα στο φούρνο στους 100 βαθμούς Κελσίου και το αφήνουμε για 2 με 3 λεπτά. Όταν το βγάλουμε θα είναι σε μορφή τζέλ. Αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή για να προσθέσουμε το αιθέριο έλαιο τριαντάφυλλο. Η επιλογή του δεν είναι τυχαία, καθώς το αιθέριο έλαιο τριαντάφυλλο έχει ωμέγα λιπαρά οξέα και αντιοξυδοτικά όπως η βιταμίνη C. Γι' αυτό το λόγο, το σαπούνι μας είναι κατάλληλο τόσο για ευαίσθητες όσο και για ώριμες επιδερμίδες. Τώρα είναι και η στιγμή που μπορούμε να βάλουμε αν θέλουμε και χρώμα. Το κάνουμε καθαρά για αισθητικούς λόγους. Πολύ προσοχή στα χρώματα που θα χρησιμοποιήσουμε. Υπάρχουν ειδικά χρώματα για σαπούνια.
Εμείς σήμερα θα το παραλείψουμε για λόγους ευκολίας. Ανακατεύουμε τη μάζα μας και την καλουπώνουμε σε μία φόρμα. Το σαπούνι μας θα χρειαστεί περίπου 1 με 2 ημέρες για να πήξει. Μετά μπορούμε να το ξεκαλυπώσουμε. Αυτή είναι η μορφή που θα έχει το σαπούνι μας όταν το βγάλουμε από το καλούπι. Κόβουμε το σαπούνι σε κομμάτια και θα το τοποθετούμε σε ένα δίσκο, τον οποίο φυλάσσουμε σε ένα χώρο σκοτεινό, μακριά από το φως, καλά αεριζόμενο και χωρίς υγρασία. Μετά από 10 μέρες, το σαπούνι θα αρχίσει να βγάζει μια σπισκόνη πάνω του. Τότε θα είναι έτοιμο. Αυτή είναι η τελική μορφή του σαπουνιού μας μετά από τις 10 μέρες ορίμανσης. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Από εμάς καλή επιτυχία. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Γεια σας. Θα βρείτε την πλήρη γκάμα των προϊόντων μας στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.pharmatopia.gr στην κατηγορία επί του εργαστηρίου.